σημαντικό κομμάτι της ζωής μας. Οι προσπάθειες που καταβάλαμε μέσα στα πλαίσια των σπουδών μας στο North College επισφραγίζονται με τη σημερινή τελετή. Αποφασιστικό ρόλο στην επιτυχή έκβαση των αγώνων μας έπαιξε το εκπαιδευτικό πρόγραμμα και δυναμικό του κολεγίου μας. Η συχνή βελτίωση των προγραμμάτων του North College και η γρήγορη προσαρμογή στην εξέλιξη των εκπαιδευτικών απαιτήσεων των καιρών μας συμβάλλουν καθοριστικά στη διαμόρφωση της επαγγελματικής οντότητας των σπουδαστών, καθώς και στην ολοκλήρωση της προσωπικότητάς τους. Ως γνωστό, το επίπεδο σπουδών μας αναγνωρίζεται από όλα τα εκπαιδευτικά ιδρύματα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και της Αγγλίας και ο μεγάλος αριθμός αποφύτων μας που έγινε δεκτός για μεταπτυχιακές σπουδές αποδεικνύει την υπεροχή της εκπαιδευτικής πολιτικής του North College, για την οποία όλοι πρέπει να νιώθουμε περήφανοι. Κατά τη διάρκεια των σπουδών μας είχαμε όλη την ευκαιρία όχι μόνο να κατακτήσουμε ένα υψηλό επίπεδο εκπαίδευσης, αλλά και να καλλιεργήσουμε την προσωπικότητά μας. Αρετές που προκύπτουν από ένα κλίμα συνεργασίας, ευγενούς άμυλας, ατομικής και ομαδικής εργασίας, καθώς επίσης και από την υπεύθυνη συμμετοχή μας στις ακαδημαϊκές και κοινωνικές εκδηλώσεις του North College, έδρασαν ενεργητικά στην ολοκλήρωση της προσωπικότητάς μας. Ως απόφοιτοι λοιπόν του North College, είμαστε όλοι έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε την αυξανόμενη ανταγωνιστικότητα που υπάρχει στον εργασιακό χώρο. Κάθε νέα αρχή όμως απαιτεί αγώνα, θυσίες, υπομονή και επιμονή. Είμαι σίγουρη ότι ο κάθε ένας από εμάς θα ανταπεξέλθει με επιτυχία στην περαιτέρω πορεία του. Φεύγοντας από εδώ, ας κρατήσουμε βαθιά στην καρδιά μας το ρητό του North College που μας συντρόφευσε όλα αυτά τα χρόνια. Meis viribus confutum, δηλαδή εμπιστευόμαστε τις δυνάμεις μας. Εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία. Σεβαστοί καθηγητές, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Η σημερινή μέρα είναι ορόσημο στη ζωή μας. Κλείνει μια παρένθεση. Η παρένθεση της μόρφωσης και αρχίζει μια νέα. Αυτή της ζωής, της επαγγελματικής αποκατάστασης, της δημιουργίας οικογένειας. Μετά από πολλούς κόπους, τρέξιμο, ξενύχτια, πίεση, άγχος, ήρθε η ώρα της καταξίωσής μας, η ώρα του πτυχίου. Όσο ασήμαντο μπορεί να φαίνεται αυτό στους πολλούς, τόσο σημαντικό είναι για μας, τους απόφοιτους, που συνέχισαν τις σπουδές τους εδώ ή στο εξωτερικό για την απόκτηση ενός ή και περισσότερων από ένα μεταπτυχιακών. Οι φίλοι μας στο North College, ως όποια στοιχεία που μας βοήθησαν όχι μόνο να επιβιώσουμε στο κλίμα σκληρού ανταγωνισμού που διακρίνει τα ξένα πανεπιστήμια, αλλά και να διακριθούμε. Πολλές φορές, με τη διάρκεια των σπουδών μου στο εξωτερικό, συνεχάρηκα τον εαυτό μου, όπως πιστεύω και πολλοί συνάδελφοι, που επέλεξαν το North College για την απόκτηση του πρώτου πτυχίου, του Bachelor's Degree. Χαρακτηριστικά παραδείγματα αποτελούν η ευάθυνση ύλης που θα πρωτοδιδαχθεί εδώ, στο North, ενώ οι συναδελφοί μου εκεί αντιμετώπιζαν δυσκολίες. Η κριτήρια αξιολόγησης που ενώ σε την οικία δημιουργούσαν πολλά ερωτηματικά στους εκεί συναδέλφους. Αντιμετωπίσαμε με μεγαλύτερη άνεση εμείς από πολλούς τις δυσκολίες απόκτησης ενός πτυχίου. Δυσκολίες που ξεπερνούν το στενό πλαίσιο των σπουδών και επεκτείνονται στο ευρύτερο πλαίσιο ένταξης, προσαρμογής και αφομοίωσης της ξένης νοοτροπίας, της κουλτούρας, του ξένου τρόπου ζωής, στο χαρακτήρα μας, στην προσωπικότητά μας, τις ανάγκες μας, τις απαιτήσεις μας. Η συνεχής ανανέωση και βελτίωση των εκπαιδευτικών προγραμμάτων, η επίλεκτη στελέχωση και η διαρκής ενημέρωση ενός άρτια καταρτισμένου προσωπικού, η σκληρή πειθαρχία και οργάνωση, η απέτηση και επιδίωξη φαινομενικά κατόρθωτων στόχων και πολλές φορές γιατί όχι, η σκληρότητα που διέκρινε το διοικητικό και διδακτικό προσωπικό, συνέβαλαν θετικά στον πληθυσμό του χαρακτήρα μας με όλα εκείνα τα στοιχεία που διακρίνουν έναν πετυχημένο καριερίστα και ενός ανθρώπου που ξέρει να διακρίνει και να βάζει τις ευκαιρίες για προσωπική και κοινωνική καταξίωση. Κλείνοντας, εκ μέρους όλων των αποφύτων που ήδη είναι κάτοχοι μάστερ, αλλά και εκείνων που βρίσκονται στο τελευταίο στάδιο για την απόκτησή του, θα ήθελα να ευχαριστήσω για ακόμη μία φορά τους αγαπητούς μας καθηγητές για να ευχηθώ καλή σταδιοδρομία σε όλους τους συναδέλφους μας. Ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε του North College, κύριοι καθηγητές, κυρίες και κύριοι,
τίτλου εδώ του Ιδρύματος. Θα ήθελα να συγχαρώ εκ μέρους των γονέων και των κηδεμόνων σας για την επιτυχία έκβαση των σπουδών σας και με την ευκαιρία αυτή θα σας πω δύο λόγια που απορρέουν τόσο από την πείρα μου σαν καθηγητή Πανεπιστημιακού Ιδρύματος, Ελληνικού Πανεπιστημιακού Ιδρύματος, όσο και σαν γονέα μιας παλιάς φοιτήτριας του North College και τωρινής φοιτήτριας του Glamorgan, του Πανεπιστημίου του Glamorgan, του Ηνωμένου Βασιλείου, το οποίο είναι ένα συνεργαζόμενο ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα μαζί με το North College. Εκείνο που εσείς θα ξέρετε καλύτερα, πολύ καλύτερα από μένα, αλλά που και εγώ έχω διαπιστώσει κατά τη διάρκεια των σπουδών της κόρης μου σε αυτό το ίδρυμα, είναι ότι ένα σημαντικό στοιχείο του Ιδρύματος είναι η σοβαρότητα με την οποία προσπαθούν όχι να σας παρέξουν τη γνώση, αλλά να σας βοηθήσουν να λάβετε τη γνώση. Και μέσα στα πλαίσια αυτά θα έχετε διαπιστώσει μια σοβαρή προσπάθεια από το Ίδρυμα αυτό, η οποία πολλές φορές φτάνει στα όρια της αυστηρότητας και ίσως πολλές φορές, όπως εγώ είχα διαπιστώσει από την κόρη μου, να σας έφτασε και εσάς στα όρια της αγανάκτησης. Αυτό όμως είναι ένα πολύ καλό στοιχείο για να κατορθώσει, να σας δώσει να καταλάβετε πόσο σοβαρό είναι να λάβετε αυτή τη γνώση, η οποία βεβαίως θα είναι το απαραίτητο εφόδιο που θα σας βοηθήσει να σταδιοδρομήσετε από εδώ και πέρα. Και σε ό,τι αφορά την αναγνώριση των πτυχίων. Βεβαίως τα πανεπιστημιακά ιδρύματα, τα κρατικά πανεπιστημιακά ιδρύματα, ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας έχουν το πλεονέκτημα να δίνουν ένα δίπλωμα το οποίο μπορεί να το χρησιμοποιήσει κανείς τόσο στον ιδιωτικό τομέα όσο και στο δημόσιο τομέα. Υπάρχει ένα κενό το οποίο, όπως επικαλούνται, δεν επιτρέπει την αναγνώριση των ιδιωτικών πανεπιστημίων σε ό,τι αφορά τις σχέσεις με την εργασία στο δημόσιο τομέα, που απορρέει από το Σύνταγμα το οποίο είχε ψηφιστεί πριν από 20 χρόνια. Περίπου. Αλλά θα γνωρίζετε πολύ καλά ότι σήμερα ζούμε μέσα στα όρια ενός ευρυτέρου κονσόρτσιου, ας πούμε, κρατών, του Ευρωπαϊκού Κονσόρτσιου κρατών, και μέσα στα πλαίσια αυτά υπάρχει μια έντονη πίεση για την αναγνώριση των πτυχίων των ιδιωτικών πανεπιστημίων, διότι αυτό άλλωστε γίνεται και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό είναι όμως ένα θέμα νομικό που θα το επιλύσουν οι αρμόδιοι. Εγώ από την πλευρά μου θα ήθελα να σας πω ότι σήμερα, ζώντας μέσα σε αυτό το κονσόρτσιο των ευρωπαϊκών κρατών, θα γνωρίζετε πολύ καλά ή θα έχετε διαπιστώσει ότι πλέον ανοίγεται μια καινούργια αγορά εργασίας. Η αγορά εργασίας, η ελεύθερη αγορά εργασίας έξω από το δημόσιο, και εκεί όπου η αναγνώριση την επιβάλλει κανείς με τη γνώση. Και εκεί ακριβώς θα μπορέσετε να αντιμετωπίσετε τόσο τους αποφύτους των κρατικών πανεπιστημίων, όσο και τους αποφύτους άλλων ιδιωτικών ιδρυμάτων όπως το North College, και εκεί πέρα θα μπορέσετε εσείς με τη γνώση σας να καταξιωθείτε και να ανεβείτε στα ανώτερα σκαλοπάτια της ιεραρχίας της δουλειάς την οποία εσείς θα ακολουθήσετε. Αυτά τα λόγια ήθελα να σας πω και να σας ευχηθώ καλή σταδιοδρομή.
απονομή πτυχίων. I would kindly like to ask Mr. Dr. George Bernard to come forward. Ο Dr. George Bernard, επιθεωρητής του Higher National Diploma της Μεγάλης Βρετανίας, και ο Dr. Emmanuel Milonakis, Chairman of the Social and Behavioral Sciences Department, θα απονείμουν τα πτυχία. Associate Degree. Καραγόγου Πινελόπη, Secretarial Administration. Δημητριάδου Βαρβάρα, Secretarial Administration. Secretarial Administration. Ζαρογιάννη Κατερίνη, Secretarial Administration. Higher National Diploma. Αναστασίου Δήμητρα, Business and Finance. Μπετζούνι Μερόπη, Business and Finance. Μπιτζίδου Πετρούλα, Business and Finance. Χριστοπούλου Χριστίνα, Business and Finance. Δίνκα Ευαγγελία, Business and Finance, και Λέκη Αναστασία, Business and Finance. Μαγκιανού Ευαγγελία, Business and Finance. Μαντέλα Ευαγγελία, Business and Finance. Μελετιάδης Ιωακήμ, Business and Finance. Μιχιτσοπούλου Μάγδα, Business and Finance. Πούρεκου Ιωάννου Ελισάβετ, Business and Finance. Σιδηροπούλου Γεωργία, Business and Finance. Σωτηρίου Ελισάβετ, Business and Finance. Τάκη Θεοδώρα, Business and Finance. Τσεσμελή Ειρήνη, Business and Finance.
President, Governors, ladies and gentlemen, graduands and graduates. First of all, I'd like to apologise for the weather. Take full responsibility. I've been to North College on 5 occasions and I've yet to see the wonderful Greek sunshine. Perhaps one day. I'd also like to thank the college for inviting me to give this talk to the first awards ceremony involving BTEC students. It's just 2 years ago that I was invited to be the BTEC moderator at North College in Thessaloniki. Naturally, I knew nothing about the college and very little about the education system in Greece. Came here with a little trepidation and concern, wondering about your systems, standards, and particularly whether you appreciated the approach to vocational education as practiced in the United Kingdom. When I learned that the college had put forward a proposal based on a set of BTEC guidelines, the famous Green Book, I was even more concerned. There's very few people in England, and this includes the people who wrote the guidelines, really understood the problems of trying to implement them. I needn't have worried. North College are very fast learners and have produced a first-class course of very high standard with very high expectations of students, which incorporates the practical competence bias of vocational education that's now practiced in the United Kingdom. If I can talk a little about BTEC, higher education in England has traditionally been very elitist, with a small percentage of 18-year-olds entering university to study mainly academic subjects in the social and natural sciences. In parallel with this process, the UK has increasingly fallen behind many of its international competitors, mainly and basically in terms of economic performance. Very few senior managers in the UK have undertaken any form of serious higher education. There's a recognition that action is required in 2 areas. Firstly, increasing the numbers of young people entering higher education. As our Prime Minister says, successful nations in the future will not be the ones that put in the most hours in the office or the factory. They will be the ones with the best trained, most sophisticated workforce. And secondly, enhancing the value of vocational education and giving status to the practical as well as the academic. Of course, the practical and academic are not mutually exclusive. Knowledge and theory are fundamental, but so is the use and application of this knowledge. The Business and Technology Education Council has a mission to advance and promote the quality and availability of work-related education and training, to create a workforce which is flexible, highly motivated and technology-led. The approach is to devise courses which are effective and flexible in matching knowledge to student competence. Knowledge would depend upon the course being followed. In business, this will include business organisational structures, marketing, finance, innovation, human resource management. Competence involves the ability to use this knowledge. And this requires the development of personal skills, communication, i.e. the ability to get knowledge across to other people, working with others, being a team player, self-development. One never stops learning, but needs to be reminded to learn how to learn. Numeracy, information technology, and problem solving. The key to BTEC programs is the effective integration of core knowledge with these skills. The impact of BTEC has been significant in the English and the Welsh, for the representative from Glamorgan, education systems, both in schools and in higher education. Practical, vocational subjects are gaining equal status to academic subjects.
degree programmes are now increasing the emphasis on the application of knowledge and the development of these transferable personal skills. What about the future direction of higher education? First, I strongly believe that a large proportion of the young people of 18 years and over can and should benefit from higher education. In England, the percentage entering university or college is now approaching 30% of school leavers at 18. This figure is, in my opinion, the absolute minimum required for an educated population and workforce in a modern competitive economy. Both in the UK and Greece, methods must be found to achieve and improve the take-up rate and opportunities for higher education. North College has made, and I am sure will continue to make, a valuable contribution to this aim, and to provide the sort of education so vital to the economic well-being of your community. The second major issue facing education is the balance between the vocational emphasis and the academic. North College has been quick to adopt the BTEC philosophy, which I am sure is as relevant to Greece as it is to the UK. Personal skills, application, vocational relevance are now key attributes of your BTEC programme. The way forward, I feel, is now to develop this philosophy into your degree programmes. I know you have a partnership with the University of Glamorgan so that your BTEC students can progress over 2 years to the award of a British University degree. I hope that this partnership will flourish and the developments taking place in the British education system will impact on higher education in Greece. North College can be at the vanguard of this change. I'd like to finish by congratulating the students on their achievement in successfully completing their courses. To the BTEC students, I say well done. You have completed a demanding course, demanding in terms of the amount of work, demanding in terms of the expectations on you, and demanding in terms of the level and standards expected by North College. You are well-rounded people, confident, talented, determined to succeed, and able to cope successfully with the responsibilities and requirements of adult life and work in the 1990s and beyond. Thank you. Απονομή πτυχίων Bachelor's Degree. Παρακαλώ την κυρία Ρακάτου, τη διευθύντρια του North College και τον Dr. Μιλονάκη να προνείμουν τα πτυχία για Bachelor's Degree. Αγγελίδης Γεώργιος, Graphic Design. Πεντεδήμος Φώτιος, Business Computers. Παυλίδης Γεώργιος, Business Computers. Ρουμελιώτου Στυλιανή, Business Computers. Ζικάκη Αναστασία, Business Computers. Καραγκούνη Σοφία, Business Management. Κεσίδου Ελισάβετ, Business Computers. Πουσίνη Σταύρος, Advertising. Γλώσσα Σωτηρία, Financial Management. Κολοκούρης Δημοσθένης, Business Management.
Konstantinos, Marketing, Draga Chrysantri, Advertising. Kayabí Maria, Business Management, Pantagellou Pantagiotis, Business Computers. Saltis Βασίλειος, Business Management, Θεοδωρίδου Βασιλική, Business Computers. Μπατζακίδης Βασίλειος, Business Computers, Καύρος Αθανάσιος, Business Computers. Μάστορας Αθανάσιος, Business Computers, Αναγνωστοπούλου Μαρία, Communication. Δημόπουλος Στέφανος, Communication, Φωτακίδης Αθανάσιος, Business Management. Πικιλίδης Ιωάννης, Business Management, Τέρκου Ευανθία, Financial Management. Βοζίκη Μαρία, Psychology, Κοντούλα Αργυρούλα, Business Computers. Δελιαλή Θεοδώρα, Advertising, Μέμη Αναστασία, Financial Management. Αλεξίου Αντωνία, Business Management, Κίτας Ξάνθος, Journalism. Αλληδρομήτη Ελένη, Marketing, Βαρπατσούλης Δημήτριος, Computer Science. Μπουρλή Παναγιώτα, Marketing, Πίτα Μαρία, Tourism Hospitality Management. Κούτλα Γεωργία, Journalism, Λαβρενίδου Κυριακή, Tourism Hospitality Management. Σαχινίδου Ελένη, Business Computers, Αθηνάκη Κατερίνη, Business Management. Κοζονάκη Μαρία, Computer Science, Παπαγιάννη Ζωή, Business Computers.
Γραψίδου Βικτωρία Graphic Design, Πουλακάκη Ασπασία Interior Design. Μαργαρίτης Νικόλαος Marketing, Παπαευσταθίου Ελένη Sociology. Τζίκα Μαρία, Computer Science, Μαραγκός Επαμεινώντας, Business Computers. Παπαδοπούλου Άννα, Marketing, Ζησόπουλος Λάζαρος, Computer Science. Κρεκίδου Βασιλεία, Sociology, Σιδηροπούλου Αθηνά, Computer Science. Χατζηφιλιππίδης Χαράλαμπος, Business Management, Χριστακόπουλος Αθανάσιος, Business Computers. Τσεκούρα Θεοδώρα, Interior Design, Παπαμαυρουδία Κατερίνη, Graphic Design. Μοσχολίδου Ευλαμπία, Tourism Hospitality Management, Βουλιέρης Ιωάννης, Marketing. Κατρούδη Αναστασία, Business Computers, Σεφεριάδου Μαρία, Business Management. Μάνου Χαρίκλη Αναστασία, Computer Science, Παπαγεωργίου Ιωάννης, Business Management. Βλαχόπουλος Οδυσσέας, Computer Science, Παξεβανίδης Ζαφύρης, Business Management. Κατσούρης Σταυρούλα, Business Computers, Παξεβάνη Αγγελική, Business Computers. Αλεξίου Αθανασία Psychology, Γαλαχρήστου Βασούλα, Computer Science. Γραμματικοπούλου Αντιγόνη, Business Computers, Παπαγγελής Δημήτριος, Information System Analysis. Κυρλή Ντανιέλα, Marketing, Σουλίδου Νίκη, Communication. Μπόζογλου Νικολέτα, Business Computers. Τσιπιτσούδη Κερασίνα, Business Computers.
Καζά Χριστίνα, Communication. Παλτόπουλος Δημήτριος, Business Management. Τσακυρίδης Κωνσταντίνος, Business Computers. Εργέν Ελένη, Computer Science.
συνεχίζουν για Master's Degree. Αποχώρηση πτυχιούχων με distinction. Αποχώρηση πτυχιούχων με bachelor's degree.